Με αυτόν τον αριθμό λοιπόν που είχαν στο χέρι τους, έπρεπε να απευθύνονται στους ανώτερους, να ζητούν φαγητό, να ζητούν νερό, να ζητούν τα πάντα. Αν κάποιος ξεχνούσε το όνομά του, ή θα οδηγούνταν στους φούρνους για να καεί μαζί με τους άλλους, ή θα έτρωγε πάρα πολύ ξύλο από τους Γερμανούς στρατιώτες. Ξέχασαν λοιπόν το όνομά τους και είχαν μόνο τον αριθμό αυτών. Τους έβαζαν σε μια καραντίνα επειδή θεωρούσαν ότι κουβαλούν αρρώστιες ασθένειες μεταξύ τους και ύστερα από κάποιες μέρες τους έβγαζαν έξω και τους έστελναν στα εργοτάξια να πάνε να πιάσουν δουλειά. Είτε στα χωράφια, είτε στα εργαστήρια που κατασκεύαζαν σφαίρες, είτε σε άλλα εργαστήρια που κατασκεύαζαν μαξιλάρια για τα αεροπλάνα, αντικείμενα για τον πόλεμο κτλ. Και όταν κάποιος έδειχνε ότι δεν είναι ικανός πλέον, είχε αδυνατήσει, τον έβαζαν στην άκρη και τον έσανε και αυτόν στους φούρνους να καεί. Και μάλιστα μερικές φορές βιάζονταν κιόλας να κάψουν όσο το δυνατόν περισσότερους, γιατί οι θάλαμοι δεν χωρούσαν πολλούς κρατούμενους. Σε κάθε κρεβάτι δηλαδή κοιμούνταν 2 και 3 κρατούμενοι. Και όταν λοιπόν ήταν να έρθει μια νέα αποστολή με άλλους Εβραίους, έπρεπε να κάψουν αυτούς που δεν ήταν ικανοί για δουλειά. Το φοβερό ήταν ότι στην είσοδο του στρατοπέδου υπήρχε η επιγραφή, η εργασία απελευθερώνει τον άνθρωπο. Αυτό είναι σωστό βέβαια, ότι η εργασία απελευθερώνει τον άνθρωπο, αλλά δεν είναι σωστό για την περίσταση εκείνη. Ποια εργασία? Η καταναγκαστική εργασία. Αυτοί λοιπόν που ζούσαν και έπαιρναν μέρος στις εργασίες δεν ήξεραν τι απέγιναν οι δικοί τους. Και συχνά ρωτούσαν, πού είναι ο παπάς, πού είναι η μαμά, πού είναι ο αδελφός μου, πού είναι οι αδελφές μου κτλ. Σε σημείο που κάποιοι πιο παλιοί από αυτούς τους έλεγαν αυτό το περίφημο, θέλεις να δεις αλήθεια που είναι η μαμά σου? Ναι. Κοίτα εκείνη την καμινάδα, εκείνος ο καπνός που βγαίνει, εκείνη η μητέρα σου. Και για τη μάνα σου και για τον πατέρα σου. Είναι μια συντακτική ιστορία που κάνει το ανθρώπινο γένος να ντρέπεται. Κάποιοι πνευματικοί άνθρωποι θεώρησαν ότι είναι πρέπον η ιστορία να χωριστεί σε 2 κομμάτια, προ-Auschwitz και μετά Auschwitz. Αυτά που έγιναν δηλαδή στα στρατόπεδα ομήρων είναι ό,τι πιο εξευτελιστικό μπορεί να στιγματίσει τον άνθρωπο. Είστε στην εποχή σας, κάθε εποχή βέβαια μας ζητάει κυρίως να αντιστεκόμαστε στη βία, να αντιστεκόμαστε σε αυτές τις αντικοινωνικές θεωρίες του ρατσισμού και του εθνικισμού, να αντιστεκόμαστε σε αυτή την αίσθηση της υπεροχής που μας διακρίνει πολλές φορές και να προσπαθούμε με κάθε τρόπο να καταπολεμήσουμε το κακό. Σήμερα το κακό μπορεί να βρίσκει αυτή την ομάδα ανθρώπων. Αύριο την άλλη και αύριο την άλλη. Κανένας δεν εγγυάται ότι αυτό το κακό δεν θα φύγει σε εμάς. Οπότε, όπου και να σας βρίσκει το κακό αδελφοί, όπου και να φωνώνει ο νους σας, μνημονεύετε και τα στρατόπεδα και τα ολοκαυτώματα και τους ανθρώπους αυτούς, τα παιδάκια κυρίως της ηλικίας σας, που τα πήραν ανυποψίαστα από τα σπίτια τους και δεν επέστρεψαν ποτέ. Θέλω να ρωτήσετε τώρα εσείς για την ανάρτηση, να μην το πω, ή να σχολιάσετε. Στα πολύ μικρά παιδιά ενός λίγου ετών, τι τους λέγανε?
τους άφηναν να μεγαλώνουν και να δουλέψουν ή τους σκότωναν? Αμέσως μαζί με τις μητέρες τους, κυρίως μαζί με τις μητέρες τους, τα πήγαιναν τα παιδάκια αυτά στους θαλάμους αερίου. Μαζί. Δεν επιζούσε κανένα μόνο. Κανένα μόνο. Υπήρχε όμως η τύχη των διδήμων, τα δίδυμα. Όταν έφταναν τα τρένα στην πλατφόρμα και σταματούσαν, τους έβγαζαν έξω. Υπήρχε εκεί ένα συνεργείο του Δόκτωρ Γιώζεφ Μέγκελε. Ο Μέγκελε ήταν βιολόγος γενετιστής. Έκανε πειράματα. Έβγαζαν λοιπόν τα παιδάκια έξω, κυρίως τα δίδυμα, ή αυτά που έβγαζαν τα δίδυμα και άλλα. Τα έβαζαν στην άκρη, τα περιποιούνταν, τα χάιδευαν, τους έδωσαν σοκολάτες. Οι γονείς νόμιζαν ότι τα παιδιά τους θα έχουν καλύτερη τύχη, γιατί αυτοί γονιούνταν για τους θαλάμους. Και τα παιδάκια αυτά τα πήγαιναν στα εργαστήρια και έκαναν πειράματα πάνω τους. Δηλαδή έβγαζαν τον νεφρό τους και τον έδωσαν σε κάποιο άλλο. Ή έριχναν μια υγρή ουσία στα μάτια τους για να δουν να αλλάζουν τον χρόνο και διάφορα άλλα που πρέπει να τα πω γιατί συνιστούν τροπή για τον άνθρωπο. Και τα παιδάκια αυτά βέβαια, ύστερα από λίγο καιρό, πέθαναν. Τα μωρά παιδιά τα πήγαιναν κατευθείαν, όπως σας είπα, στο κρεματόριο μαζί με τους γονείς τους. Δεν επένδυσαν παιδάκια κάτω από 10-12 χρόνια. Αυτοί που επένδυσαν ήταν από 15-16 χρονών και πάνω. Γιατί δεν εκμεταλλεύονται με τους ανήλικους? Όπως είπα, οι Γερμανοί είχαν έναν στόχο να τους εξαφανίσουν. Ήταν πάρα πολλοί αυτοί που μεταφέρονταν στα στρατόπεδα. Δεν χωρούσαν το στρατόπεδο, δηλαδή, όλους αυτούς τους Εβραίους, κυρίως τους Εβραίους και τους άλλους. Έπρεπε να υπάρχουν θάλαμοι για τους Ικανούς για δουλειά. Τους Ικανούς για δουλειά τους εκμεταλλεύονται. Όπως καταλαβαίνετε, εκμεταλλεύονταν δηλαδή την εργατική τους δύναμη και μετά τους άφηναν να πεθάνουν. Ήταν άχρηστοι οι ανίκανοι για δουλειά. Έτσι γι' αυτό και τους έκαναν στάχτη. Δεν τους έφταναν, αλλά τους έβαλαν στους φούρνους, ήταν πιο εύκολη η διαδικασία αυτή. Μετά έβγαζαν τη στάχτη από τους φούρνους, την έβαζαν στα φορτηγά και την πετούσαν στα ποτάμια που ήταν και δίπλα στα στρατόπεδα ή στα χωράφια. Λέγεται ότι ένα μέρος το πετούσαν και στους δρόμους για να γίνονται πιο καλοί οι δρόμοι, να γίνονται άσφαλτοι. Οι ηλικιωμένοι λοιπόν ήταν ανίκανοι για δουλειά, ήταν άχρηστοι, δεν είχαν που να τους βάλουν, δεν ήθελαν να τους ταΐσουν κιόλας. Έτσι, γιατί η φασιστική και αντιφασιστική ιδεολογία λέει το εξής, ότι δεν μπορεί το κράτος να ταΐζει ανίκανους να εργαστούν ανθρώπους. Δηλαδή, είναι κάποιοι με διάφορα προβλήματα στα γεωκομεία και στα ιδρύματα. Πηγαίνει λοιπόν το στέλεχος εκεί του ναζιστικού κόμματος και λέει: αυτοί τι είναι εδώ? Αυτοί είναι ανάπηροι, λέει, και έχουν διαβολικά προβλήματα κτλ. Και εδώ τι κάνουν? Τους περιθάλπτουν. Και ταΐζουν το κράτος αυτούς. Τι να κάνουν? Και αυτοί τι δίνουν στο κράτος? Τι να δουν, δεν έχουν να δώσουν τίποτα. Και τους κρατάτε ακόμα, ναι. Σκοτώστε τους, διώξτε τους, να πεθάνουν. Δεν είναι χρήσιμη. Αυτή ήταν η νοοτροπία, η πολιτική του ναζισμού. Δεν είναι χρήσιμη. Ο κύριος Ισάκης, πώς σκάζεσαι? Μετά το Auschwitz, όταν θα έμπαιναν οι Ρώσοι, ο κόκκινος στρατός που έδειχνε τους Γερμανούς που τους πήγαινε για τη Γερμανία, οι Γερμανοί εγκατέλειψαν το Auschwitz, αλλά ένα μέρος από τους ομήρους τους φόρτωσαν και τους πήγαν σε άλλα στρατόπεδα. Ο Ιζάν πήγε σε άλλα μικρότερα στρατόπεδα, πέρασε από το Αμβούργο, το οποίο προβάλλασαν οι Γερμανοί και μάζανε τους νεκρούς Γερμανούς μέσα από τα χιόνια,
μαζί με άλλους βέβαια, και στη συνέχεια οδηγήθηκε στο στρατόπεδο Μπέργκεν-Μπέλσεν. Ήταν πιο φρικτό το στρατόπεδο αυτό, γιατί οι νεκροί ήταν σε σωρούς και βρωμούσαν κιόλας. Και η πείνα ήταν τόσο μεγάλη που έπεφταν, καθώς περπατούσαν, έπεφταν και πέθαναν. Έμεινε λοιπόν στο στρατόπεδο αυτό και είχε γίνει 30 κιλά. Είχαν μείνει μόνο τα κόκαλά του. Το Μάη του 1945 μπήκαν, εκεί χάθηκε ο πόλεμος, ιτήθηκε η Γερμανία, μπήκαν στα στρατόπεδα αυτά οι Άγγλοι, οι Άκοι, οι Καναδοί. Όσους στρατιώτες τους βρήκαν εκεί οι Γερμανούς τους συνέλαβαν, τους οδήγησαν στις φυλακές και μετά άρχισαν να περιποιούνται τους κρατούμενους, τους ομήρους. Λέγεται, μου έχει πει ότι την τελευταία βραδιά κοιμήθηκε με νεκρό δίπλα του, με έναν Ιταλό κρατούμενο, στον οποίο είπε κάποια στιγμή θα σηκωθώ να πάω στη φωτιά, άναβαν φωτιές, γιατί από την αδυναμία τους και από την ανυπαρξία χώρων υγιεινής κτλ. Αυτοί ήταν γεμάτοι βρωμιές επάνω τους. Βρωμούσαν τα ρούχα τους. Και πήγαιναν να ζεσταθούν στις φωτιές που άναβαν και να στεγνώσουν τα ρούχα τους. Όταν επέστρεψε στο θάλαμο, είχε πεθάνει ο Ιταλός συγκρατούμενος του και αυτοί έβαζαν το νεκρό σώμα για μαξιλάρι για να μπορέσουν να κοιμηθούν μέσα τόσο λιγάκι. Το πρωί θα πέθανε και εγώ, αλλά μπήκαν οι στρατιώτες των δυνάμεων που νίκησαν και τους μάζεψαν σε πρόχειρους θαλάμους που τους μετέτρεψαν σε ιατρία. Σιγά σιγά βέβαια τους έφεραν κρεβάτια και τους έβαζαν, αλλά αυτοί πεινούσαν. Ήθελαν να φάνε. I'm hungry. Πεινάω, να φάω. Τους έδωσαν λίγο. Και μάλιστα εξεγέρθηκε εναντίον του γιατρού, του λέει: οι Γερμανοί μας έδωσαν περισσότερο φαγητό να φάμε. Εσείς θα μας αφήσετε να πεθάνουμε από πείνα, για να του εξηγήσει ο γιατρός εκεί ότι έπρεπε να τρώνε λίγο και σιγά σιγά, γιατί το στομάχι τους είχε μαζευτεί και αν έτρωγαν πολύ θα πέθανε από το πολύ φαγητό. Και όντως, κάποιοι Καναδοί στρατιώτες που δεν ήξεραν έδωσαν σοκολάτες, έδωσαν φαγητά στους κρατούμενους, οι οποίοι μετά πέθαναν. Το Μάιο λοιπόν σώθηκε αυτός και μετά τους πήραν με τα τρένα και τα αεροπλάνα και τους μετέφεραν στην Ελλάδα. Είχαν βγάλει μία ανακοίνωση τότε, όσοι θέλουν μπορούν να πάνε στην Αμερική να ζήσουν εκεί. Κάποιοι άκουσαν και πήγαν στην Αμερική. Ο Ισαάκ Κεζάν ήθελε να ξαναδεί τον αδελφό του που δεν είχε φύγει και να δει και το σπίτι του και κάπου τον Αύγουστο του 1945, αφού περιπλανήθηκε και αφού έγινε καλά, ήρθε στην Ελλάδα, πήγε στην Αθήνα. Οι Εβραίοι είχαν τα καταστήματά τους εκεί στην Μητροπόλεως, στο μοναστηράκι κοντά, πήγε, βρήκε εκεί τον Νότο, βρήκε και άλλους. Η συγκίνησή του ήταν τεράστια και από εκεί και ύστερα ήρθε στην Άρτα κάπου το Σεπτέμβριο, βρήκε τον αδελφό του εκεί στο σπίτι στην Σκουφά και προσπάθησε μετά να προσαρμοστεί στη νέα αυτή πραγματικότητα μέσα σε ένα σπίτι που ζούσε ο αδελφός του από τη μια, ο οποίος δεν πέρασε τίποτε από αυτά και κάποιοι δεν τα πίστευαν πέρα, και από την άλλη αυτός πέρασε όλο αυτό το φορτίο των βασανιστήριων. Έτσι σώθηκε λοιπόν ο Νιζάμ, αλλά επέστρεψε μόνο αυτός τότε. Μετά από λίγο επέστρεψε μία αδελφή του και ένας γαμπρός του, επέστρεψαν οι 3 από τους 12, οι άλλοι χάθηκαν. Από πότε αρχίσατε να γράψετε τέτοια έργα? Δεν είχα σκοπό να το γράψω. Είχα γράψει τότε για το κομμένο ποτάμι. Είχα γράψει το γάμο της Αλεξάνδρας, το αγαπημένο μου του Φιάλεξ, για τη ιστορία μετά εκτός από ποιητικές συμπαιδίες.
είχα γράψει ένα άλλο ιστορικό λίγο πριν τα σύννεφα και κάπου εκεί το 12 με 13, ένα βράδυ, στο σπίτι μου δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από τον Ισαάκ Ναζάν. Αλλά έπαιξε λίγο τώρα. Ο Ισαάκ Ναζάν τότε ήταν περίπου 80 χρόνια. Είχε έρθει στην Άρτα σε μια εκδήλωση που έκανε ο Σκουφάς προς τιμή των Εβραίων. Εμένα με διάβαζε στην εφημερίδα Ταχυδρόμος, της οποίας ήταν συνδρομητής, και με πήρε λοιπόν το τηλέφωνο και μου ζήτησε να του δώσω την άδεια να βγάλει σε βιβλίο τα δικά μου άρθρα, τα δικά μου κείμενα, τα οποία τα έχει μαζεμένα. Και εκεί διαμαρτυρήθηκα και εντελώς αυθόρμητα μου λέει: είναι δυνατόν να βγάλεις εσύ τα δικά μου κείμενα, να βάλω εγώ τη δική σου ιστορία. Ήξερα να σας άκουσα ποια είναι η ιστορία του. Η ιστορία δική μου δεν βγαίνει σε βιβλίο. Δεν ήθελα να σας πει δική μου. Λέω εγώ σου βγάλω. Αρκεί να συνεργαστείς μαζί μου. Λέει τώρα άστα την ιστορία αυτή, πέρασε κτλ. Λέω όχι, θα την βγάλω και θα έρθω να σε γνωρίσω από κοντά. Έψαξα μετά και βρήκα τις συνεντεύξεις που έδωσε το Ισαάκ Ναζάν σε διάφορα περιοδικά και κυρίως μία συνέντευξη που έδωσα στην Γερμανική Σχολή των Αθηνών. Ήταν αποκαλυπτική, την άκουσα μία-δύο φορές, τον πήρα τηλέφωνο, ήρθαμε σε επικοινωνία μαζί πολλές φορές. Και στη συνέχεια πήγα και τον γνώρισα στο σπίτι του, στη Γλυφάδα. Στην Αθήνα, του είπα εγώ: θα ξεκινήσω να γράφω την ιστορία σου και θέλω να με βοηθήσεις. Σιγά σιγά λοιπόν, ας την γράφω, μου πήρε γύρω στα 4 χρόνια. Αυτή η ιστορία από το 12 έως το 16, τέλη του 16. Ο βασικός κορμός είναι οι δικές σου συνεντεύξεις και οι πληροφορίες που έδινε σε μένα. Όταν την τέλειωσα την ιστορία αυτή, θεώρησα ότι είναι απαραίτητο να διαβάσω κιόλας διάφορα βιβλία που έχουν γραφεί για τους Εβραίους και διάβασα, έχουμε και στο βιβλίο τους τίτλους αυτούς, αρκετά βοηθήματα, κανένα 50 δηλαδή βιβλία, για να είμαι σίγουρος ότι αυτά που γράφω έχουν ιστορική βάση. Αφού τέλειωσα την ιστορία, την έστειλα στο γιο κύριος του Ισαάκ Ναζάν, τον Ζωζέφ Ναζάν, είναι ο γιος του, να την δούνε. Κράτησαν αρκετό διάστημα χωρίς να μου απαντήσουν. Στη συνέχεια είχα την τύχη να δώσει ο Ναζάν το κείμενο του δικό μου σε μία ιστορικό εξαιρετική κοπέλα που έγραφε για την εποχή αυτή του 41-44. Και είναι η δόκτωρ Άννα Μαρία Δουρμπούκη και αυτή όταν διάβασε λοιπόν την ιστορία, αμέσως τους έστειλε γράμμα και τους λέει: τι κάθεστε, βγάλτε το βιβλίο αυτό, γιατί θα είναι μια τιμή για τον παπά σου. Λέει: να πει το βιβλίο αυτό, το οποίο είναι καταλαβαίνω και όντως τότε πήρε τον χρόνο, αφού το είδε και το ξαναείδε πολλές φορές και αφού έγραψε και τις σημειώσεις, γιατί είναι ένα βιβλίο που πρέπει να πληροφορήσει κιόλας τον κόσμο, όχι να τον συγκινήσει, αλλά να έχει και πληροφορίες μέσα για την ευρωπαϊκή κοινότητα και για άλλα θέματα που έχουν σχέση με τους Εβραίους. Έγραψε και το επίμετρο η Άννα Μαρία Δουρμπούκη, απευθύνθηκε και στον πρόεδρο της Ισραηλικής κοινότητας Αθηνών να γράψει τον πρόλογο. Έγιναν όλα αυτά και βγήκε το βιβλίο. Θέλω να σας πω ότι αισθάνομαι πολύ περήφανος. Είναι μια καταγραφή της ιστορίας. Δεν θέλω να πω ότι κουράστηκα, αντίθετα το ευχαριστήθηκα δηλαδή το έργο αυτό. Όπως ότι κάνατε μεγάλη έρευνα για να γράψετε αυτό το βιβλίο, υπήρξαν στιγμές που μετανιώσατε από το πέρσι να το γράφετε? Όχι. Όχι. Δεν υπήρξαν. Απλά με βοήθησε η έρευνα αυτή, αν να διαβάσουν και κάτι άλλο και κάτι άλλο. Πολλά πράγματα τα διάβαζα περισσότερες φορές, γιατί ξέρετε, η ίδια ιστορία μπορεί να είναι γραμμένη σε 10 βιβλία. Οπότε, ό,τι βρίσκεις σε ένα βιβλίο, παρόμοιο βρίσκεις σε ένα άλλο βιβλίο, αλλά ψάχνεις μήπως υπάρχει κάτι διαφορετικό. Να σας πω δηλαδή την περίπτωση μιας Αμερικάνας, Εβραιοαμερικάνας, Αμερικανο-Εβραίας αλλιώς, ηθοποιού, την οποία υποχρέωσε ο στρατιώτης να βγάλει τα ρούχα της για να την πάει, αυτή ήξερε που την πάει και αντιστάθηκε.
πήγε να τη χτυπήσει ο Γερμανός στρατιώτης και το άρπαξε το όπλο, όλη την καρδιά της, τον σκότωσε επιτόπου, σκότωσε και ένα σωματικό, βέβαια την κατακρεούγησαν μετά. Κατακρεούγησαν, δεν ξέσχισαν αλλά ήταν μια πράξη αντίσταση, έτσι κι αλλιώς ότι μέτρησε δηλαδή, αλλά ήταν μια πράξη αντίσταση. Υπήρχαν ακόμα, αυτά τα βρίσκεις ως όλα τα βιβλία. Υπήρχαν ακόμα και περιπτώσεις Εβραίων που έκαναν μια συμφωνία να φύγουν όλοι μαζί. Να αποδράσουν. Τους έπαιξαν. Βέβαια και τα λοιπά. Ψάχνεις και όλο κάτι μπορείς να βρεις. Τι σχέσεις είχατε με τον Ισαάκ Μιζάν? Είχαμε πολύ φιλικές σχέσεις. Εγώ τον έλεγα πατέρα. Αισθανόμουν δηλαδή ότι ήταν ο πατέρας μου, είχα φέρει την ηλικία του πατέρα μου και στη συνέχεια ανέπτυξα πολύ τρυφερές και φιλικές σχέσεις με τα παιδιά του, με άλλα συγγενικά του πρόσωπα και θεωρώ ότι ανήκω κι εγώ στην οικογένεια του Μιζάν. Όταν τον Μάη, πριν 2 χρόνια, έφυγε ο Μιζάν για το αιώνιο ταξίδι του, εγώ ήμουν εκεί στην κηδεία του και μίλησα κιόλας για τον άνθρωπο αυτόν, για όσα έχει περάσει και για όσα του οφείλει η ιστορία. Και τώρα είμαι φίλος με τα παιδιά του, έρχομαι στην Άρτα, συναντούμαστε πάντα, όταν πάω στην Αθήνα φροντίζω καμιά φορά να συναντηθώ. Είναι πολύ καλές οι σχέσεις του με όλη την οικογένεια του Μιζάν και τον ίδιο του Μιζάν τον ακούσα πάρα πολύ. Δεν θυμάμαι, και όταν κάναμε μια παρουσίαση του Μιζάν, πρέπει να τον πήρα τηλέφωνο. Είχα μια συνήθεια όταν πήγαινα σε ένα σχολείο να μιλήσω για τον Μιζάν, να τον παίρνω τηλέφωνο. Στο σπίτι του, μπροστά στα παιδιά, και κάπου θυμάμαι μια χαρακτηριστική περίπτωση στην Τονεμαΐδα που ήταν όλο το σχολείο, 300 παιδιά και μιλούσαν εκεί, τον είχα σαν ανοιχτή ακρόαση κιόλας. Λέω τι θα έχετε στα παιδιά, εντάξει, δεν καλύτερο όλο να είναι καλά. Ναι, πολύ καλές σχέσεις. Και να μας απαντήσετε τις ερωτήσεις και να μας μιλήσετε για την ιστορία. Ευχαριστούμε πολύ.